Καλά ρε. Τι κάνεις εκεί, θα μας τρελάνεις? Τι είναι αυτά? Είμαι μπουκωμένος. Α, είπα κι εγώ. Τι νόμιζες? Είπα κι εγώ. Λοιπόν, είμαι ο Χάρης, είναι ο Σάκης. Είμαι ο Σάκης. Είσαι? Ποιος είσαι? Χάρης. Σιγά μην είσαι ο Σάκης εσύ. Είμαι ο Σάκης. Είσαι σίγουρος? Και τι ρόλο βαράς? Τι ροβάω? Είμαι το καλύτερο παιδί. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, είμαι ο Χάρης, είναι ο Σάκης και καλώς ήρθατε σε μια εκπομπή Hard Gear από το techsmart.gr. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε έναν υπολογιστή που χωράει... Μίλα ρε. Α, στην παλάμη, ναι. Χωράει στην παλάμη. Λοιπόν, Ο σκηνοθέτης λέει μην χτυπάμε πολύ εδώ. ας τι πάμε και τι έγινε? Γιατί το πλανό. Ωραίο εφέ δεν είναι? Σεισμός. Ντα. Νταβάι. Προσφορά του καταστήματος Hard Gear. Λοιπόν, Ξέρεις το κατάστημα. το κατάστημα είναι το websupplies.gr, κυρίες και κύριοι. Είναι δυνατόν? Είναι ο συνεργάτης μας. Είμαι λίγο χρυσόψαρο. Τι, εγώ είμαι 19 χρόνων. Μπάρμπας. 19 χρόνων είπα. Μπάρμπας. 61 εννοείς? Ναι. Πάλι μπερδεύτηκες. Ο Σάκης έχει μνήμη χρυσόψαρου. Παιδί μου, τον υπολογιστή παρακαλώ. Τον υπολογιστή Παλάμης θα δούμε, κυρίες και κύριοι. Ρε το Παλάμης ρε. Ρε, τι είναι αυτό ρε? Ρε, εμείς θέλουμε τον υπολογιστή Παλάμης. Παλάμης, παλάμη. Χωράει εδώ. Εδώ χωράει. Δες. Να το... Δικό μου είναι. Νομίζεις. Κόμου είναι, Σάκη. Νομίζεις. Είναι ένα από τα δώρα τα μεγάλα τέλος πάντων που θα δώσει το TechSmart. Το techsmart.gr κλείνει ένα χρόνο λειτουργίας. Έτσι. Και αποφασίσαμε να κάνουμε έναν τεράστιο super διαγωνισμό, ένα mega giveaway, όπως Giveaway. τον ονόμασε ο Σάκης. Anniversary. Ντα, στον οποίο δίνουμε πολλά και πλούσια δώρα. Και Μεταξύ των οποίων είναι και αυτό. ένα Intel Compute Stick. Yeah! Και τώρα θα μας πείτε τι είναι το Intel Compute Stick. Δώσε, δώσε. Αυτό ήταν όλο. Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι ένας υπολογιστής Παλάμης. Μάλλον όχι, ένας υπολογιστής που χωράει στην Παλάμη. Δείτε. Κάνε έτσι την Παλάμη. Έτσι είναι. Επ. Εδώ ρε, να μην πέσει. Ρε. Ρε, Αλτσχάιμερ. Το βλέπετε κι εσείς. Είναι σαν μια μικρή... Τι, το αλήφεις με Το αλήφω με βουτυράκι. Σοκολατίτσα είναι. δες. Α, Είναι μικρούλι. Δίπλα στο μπουγατσομάχυρο, δες πόσο μικρό είναι. Αυτό εδώ τι είναι? Ωραίο, Προστατευτικό είναι? Ναι, αυτό είναι η τάπα για το HDMI, το καλώδιο, όχι το καλώδιο λέω, το βίσμα με το οποίο συνδέεται στην τηλεόραση και θα τα δείξουμε αυτά στη συνέχεια. Για κάνε το να δούμε, είναι καλής ποιότητας. Τάγκας είναι το παιδί. Όχι ρε, θα αφήσω κασιμάδι και μετά αυτός που θα το πάρει Που θα το κερδίσει στο στο διαγωνισμό που λέγαμε. Ναι, θα κολλήσει τίποτα. Ναι, μπορεί να κολλήσει κανέναν ιό, καμιά τεριδόνα ας πούμε. Τερίδα, πλάκα θα κολλήσει. Ναι, και μετά κανένα antivirus δεν μπορεί να σβήσει την τεριδόνα. Σαν ιός. Και τώρα που είπες και antivirus, αυτό το έχει Windows. Στην πίπα. Και γιατί γελάς? Γιατί δεν τρέχει Linux. Είναι θαύμα που τρέχει Windows και ευτυχία. Και αυτός που θα το πάρει είναι πάρα πολύ τυχερός. Διότι τα Windows, κυρίες και κύριοι, εγώ είμαι Windows Evangelist και αυτός είναι, αν ήταν τζιχαντιστής, θα έκοβε κεφάλια από αυτούς που τρέχουν Windows. Είναι Linux hackers. Γιατί τα Linux Ναι. rules the world. Ναι, αλλά αυτό έχει Windows 10, πάρτα τώρα. Ναι, αλλά βγαίνει, όπως λέει εδώ και στις σημειώσεις, και με Ubuntu. Δες εγώ σημειώσεις που έχω εδώ, πολλές και διάφορες. Με τι, Τα έχω μάθει απ' έξω. με μαγικό στυλό της Τα έχω έγραψες. μάθει απ' έξω. Με μαγικό στυλό της Θα έγραψες. κάνουμε ένα τεστ τώρα, κυρίες και κύριοι. Κύλι. Θα κάνουμε ένα τεστ. Θα δούμε αν ο Σάκης έχει όντως μνήμη χρυσόψαρου. Σάκη, πώς σε λένε? Χάρη. Πώς με λένε? Σάκη. Όχι, εμένα με λένε Χάρη, εσένα. Γιάννη. Τι έφαγες για πρωινό? Πίτσα. Δεν έφαγε πίτσα και δεν το λένε Χάρη. Το λένε Σάκη και δεν έφαγε πρωινό. Διότι ξύπνησε πάρα πολύ αργά. Δεν λέω τι ώρα ξύπνησες. Χθες που ξύπνησα νωρίς, έξω κάτι έλαμπε στον ουρανό. Δεν ξέρω, την πρώτη φορά το βλέπω. Τι ήταν? Δεν ξέρω. Πρώτη φορά βγαίνω μέρα. Το υπτάμενο μακαρονοτέρας ήταν. Αου. Είμαι σίγουρος. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, στο θέμα μας. Intel Compute Stick.
Πάμε να δούμε τώρα τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Περιττό να σας πω ότι η συσκευασία μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει και αυτό το τσουτσούνι εδώ, το πινγκ πινγκ πινγκ. Για να το τραβάς από εδώ. Ναι, έτσι είδες. Κόλπο. Σαλάτς! Ωραία. Και βγαίνει αυτό από μέσα. Ναι, το οποίο παρεπτόντως Παράλαφρο. μπορείτε να το κρεμάσετε και στα κλειδιά σας. Έχει τρύπα για μπρελόκ. Πού ρε. Α, έτσι. Δείξτε την στην κάμερα. Εδώ. Κάνε focus. Εδώ έχει μια τρυπούλα. Έχει μια τρυπούλα εδώ, τσακ. Το βάζεις στο περλόκ. Στο μεταξύ, Και στην τσέπη. θα ήθελα να τονίσω κάτι, Σάκη. Ποιο computer stick. Λοιπόν, λέγεται Intel Computer Stick. Δηλαδή, προφέρεται computer. Είναι μάλλον ο Ιταλός κάποιος που το έβγαλε αυτό, ας πούμε, την ονομασία. Computer. Intel Computer. Intel Computer Stick. Σκουτερία Ferrari. Πιτσερία, τραμπόνι. Computer Stick. Πάμε να δούμε τώρα τι έχει το Intel Computer Stick. Τι άλλο έχει εδώ μέσα, για να δούμε πώς βγαίνει αυτό. Δεν ξέρω. Βγαίνει αυτό εδώ. Πού πήγε. Το μικρόφωνο εδώ λέει ο σκηνοθέτης ότι έχει κάποιο θέμα. Σκηνοθέτη! Θα βάλουμε μπιπ. Εδώ πέρα έχουμε έναν αντάπτορα, από ό,τι βλέπω. Καλώδιο επέκτασης HDMI. Θα σου εξηγήσω. Δεν είναι αντάπτορας, θα σου εξηγήσω γιατί το έχουμε. Έλα, κατάλαβα, δεν είναι. Πάμε να δούμε ξανά τι έχει εδώ μέσα. Τι είναι αυτά. Μπλιμπλίκια. Γαριδάκια. Τι είναι αυτό. Πώς είναι έχουμε, εκεί. δεν κάνει να το ανοίξουμε. Πώς θα το πάρει ο τυχερός. Α, οκ, δεν χρειάζεται να ανοίξουμε. Είναι αντάπτορες για τα πάντα όλα. Για καναδική μπρίζα, αράβικη μπρίζα, ιταλική μπρίζα, ελληνική μπρίζα. Βρίζα Γενικά, από τον Άρη. γενικά, αν χρειάζεστε κάποιο βίσμα, ας πούμε, να μπείτε στο δημόσιο και οτιδήποτε, Να το. αυτή εδώ η σακουλίτσα και μόνο σας φτάνει. Πολύ βίσμα εδώ μέσα. Σε Πολύ ένα- αντάπτορας. Παίρνεις ένα Intel Computer Stick και εξασφάλισες θέση στο δημόσιο. Με όλα τα βίσματα. Για να δούμε τι άλλο μας κρύβει εδώ μέσα. Έκανε τσακ. Ας το δω καλύτερα. Θα χτυπήσει ο σκληρός, αγόρι μου. Δεν έχει. Τι θες να πεις δεν έχει σκληρό. Είναι flash. Και πώς φτιάχνεται αυτό. Είναι flash. Πώς γίνεται. Flash. Τι flash. Παίρνεις το flash από την κάμερα, πα, αυτό τραβάς μία και έχει 32 τέτοια γίγα. μνήμη έχει. Και έχει 32 γραμμά έτσι. Και όσο πιο πολλά τραβήξεις, τόσο πιο πολλά gigabyte βγάζει, Ναι, βλάκα. Ναι. Και νομίζεις με κορέδεψε μέσα. Σκληρό έχει μέσα. Σκληρό δίσκο, you know, μηχανικό. Έτσι ένα τέτοιο. Ναι, έτσι ένα μικρό με βελονίτσα, you know. Αφού όταν το βάζεις κάνει και. Έχει ανεμιστηράκι. Σκληρός είναι. Σκληρός, άντε καλά. Δεν Τι άλλο είναι, έχει μέσα στο δεν είναι SSD. Τι άλλο έχει μέσα? Κάποιος μου παίρνει τηλέφωνο. Είναι που το κλείσες. Όχι τώρα. Τα πάντα. Μην βρίζεις ρε. Εσύ έβρισες πριν. Εγώ το παπάρι. Ρε μαλάκα, μην βρίζεις. Τι είναι αυτός, ρε. Ρε καράφλο κουνάδι, ρε καράφλο δαίμονα. Μην ξεφύγουμε και πολύ. Ήπιαμε λίγο Monster, γι' αυτό είμαστε λίγο. Είμαστε λίγο στην πρίζα. Λοιπόν, Για να δούμε τι άλλο έχει εδώ μέσα. Έτσι, παίρνα το sponsor. έχουμε εδώ. Τι είπα εγώ. Τι είπα εγώ. Εδώ, ήσυχα. Κάτσε για 1 λεπτό ήσυχα. Εντάξει. Ωραία. Και εδώ έχουμε ένα ωραίο αντάπτορα. Α, όχι, δεν είναι αντάπτορας. Είναι USB. Μακρινάρι. USB. USB μεγάλο σε USB mini. Ναι, mini USB. Έλα κάμερα, δείξε το mini USB. Κάνε slide. Έτσι, μπράβο. Η κάμερα που έχουμε εδώ είναι αυτόματη, ρομποτική. Κάτσε, ρε. Καταλαβαίνει και. Δες, ξέρει και κόλπα. Άμα την πεις, χοροπηδάει. Την έχω εκπαιδεύσει. Έλα και σε μένα. Όπως είπαμε εδώ, στα περιεχόμενα, έχει και μια επέκταση USB, mini USB. Ωραία. Και τι άλλο έχει εδώ. Έχει και τροφοδοσία. Έλα να δείξουμε λίγο την τροφοδοσία. Τι είναι το νόμο. Το νόμ. Άρα τρώγεται. Καλά είπα εγώ την σοκολατίτσα. Μάλιστα. Υγείας. Μαύρη μαύρη. Μπορούμε να έχουμε ένα κοντινό πλάνο εδώ πέρα να δείξουμε λίγο το ανταπτοράκι. Εδώ είναι ο αντάπτορας. Όχι, μάλλον είναι το τροφοδοτικό του. Συγγνώμη. Εξωτερικό τροφοδοτικό. Εξωτερικό τροφοδοτικό. Όμως, αν έχετε USB το οποίο βγάζει μέχρι πόσο αμπέρ, Όχι, δεν τροφοδοτείται από USB. αφού το τροφοδοτήσαμε πριν. Ναι, εικόνα και, μου. και αυτό τροφοδοτεί με το καλώδιο USB. Ναι. Θέλει οπωσδήποτε 2 αμπέρ. 2 αμπέρ. Ναι, 5 volt. Αν 5 volt 2 έχετε, αμπέρ. αν έχετε κοντά σας κάποια πηγή USB η οποία βγάζει 5 volt 2 αμπέρ. 2 αμπέρ, μπορείτε να τροφοδοτήσετε τη συσκευή κατευθείαν. Αν όχι, μπορείτε να το βάλετε στην πρίζα. Συνδέεται εδώ το USB, Προτιμότερο Καλά, είναι να το βάλετε στην συνδέσου. πρίζα βέβαια συνδέσου. Ωραία. με αυτό που έρχεται μαζί. Εδώ συνδέεται το computer stick. Computer stick. Δείξε πού. Και. Εδώ. Καλά.
Κάνεις. Βάλ' το. Έλα, στο βάλω. Δεν λες τέτοιο. Τρέμω λίγο. Είναι το Monster. Και εδώ κάνετε ένα κοντινό σας παρακαλώ κύρια κάμερα. Λοιπόν, και εδώ βάζετε τον αντάπτορα για τη χώρα που ζείτε. Από τα βίσματα. Πώς τα λες έτσι. Δεν τα λέω ωραία. Έχεις πάθει και την πλάκα τώρα, έτσι. Και πλάκα και τεριδόνα. Όπως έλεγα, εδώ προσαρτούμε τον ανάλογο αντάπτορα ανάλογα τη χώρα που ζούμε. Στην Ελλάδα όμως δυστυχώς επειδή δεν έχουμε ρεύμα, είμαστε σε κρίση αν δεν κάνω λάθος, οικονομική. Και αυτά πώς λειτουργούν. Όχι. Αυτά έχουμε βάλει εκεί έναν κάνει ποδήλατο σε μια γεννήτρια και έχουμε ρεύμα. Ρε, κάνε ποδήλατο κύριε μου, κοπεί το ρεύμα τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, Καλώς βάλε. συνεχίζουμε. Τι άλλο έχει μέσα. Με πλήγωσες τώρα. Δείξε τι άλλο έχει. Δες εδώ κόπηκα. Να η πληγή. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα η συσκευασία. Λοιπόν, έχει εδώ πέρα. Ναι. Μάλιστα. Α, τι ωραία. Έλα κάνει κοντινό. Κυρίες και κύριοι, αγαπητά μου παιδιά, Windows χωρίς antivirus όπως λέει ο Σάκης δεν γίνεται. Γι' αυτό το λόγο αγοράζετε το στικάκι και η Intel σας κάνει 1 χρόνο subscription στο McAfee Antivirus Plus. Ή παίρνετε το στικάκι που έχει Ubuntu. Ναι, και δεν βάζετε antivirus, αλλά θα σας κολλήσει μια και καλή. Ναι. Σταμάτα. Ο μόνος υπολογιστής που έχει κολλήσει εδώ μέσα είναι ο δικός σου 45 φορές. Επειδή παίζω με τον υπολογιστή πολύ. Τον ανάβετε μόνο και τίποτα άλλο. Εγώ όμως μου αρέσει να τον περιεργάζομαι. Και μου αρέσει να τον χαλάω. Ναι. Συνέχισε. Πλησιάστε λίγο εδώ να δείξουμε και κάτι πολύ σημαντικό. Τώρα θα βγάλει το κουτί. Θα βγάλεις. Λοιπόν, Για να το ενεργοποιήσετε, ξύνετε αυτή την επιφάνεια και βγαίνει ο σηριακός αριθμός. Subscription για το Pornhub. Είναι σαν το ξυστό. Είναι σαν το ξυστό Δεν site. είναι subscription για Ο το νους σου Pornhub. εκεί. Δεν είναι Στο Pornhub. Δεν είναι subscription για το Pornhub. Σταμάτα. 1 χρόνο. Προσπαθούμε να κάνουμε σοβαρό review εδώ. Αυτά θα τα κόψουμε. Είναι too much. 1 χρόνο subscription στο McAfee Antivirus. Πώς λέγεται? Στο McAfee Antivirus Plus παρακαλώ. Και τι άλλο έχει μέσα? Και να βγάλω κι εγώ κάτι. Εγχειρίδια χρήσης. Γιατί πρέπει να είσαι πολύ. Μπουγάνι για να δείξεις πώς να το εγκαταστήσεις. Κοίτα. Installation instructions. Εντάξει. Τόσο χαρτί. Αφήστε και κανένα δέντρο όρθιο. Safety information. Sicherheits- und Warnhinweise. Netzstromadapter, es besteht das Risiko des Stromschlags oder der Brand oder der Verbindung. Κάτσε γερμανικά. Δεν θέλω να ξανακούσω γερμανικά εδώ μέσα. Καλά, μπαμπά. Αυτά με το unboxing. Μας πήρε λίγο παραπάνω χρόνο. Τι, μόνο αυτά? Δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Κάτσε να κάνουμε και μια σούμα. Πάμε τώρα να το κάνουμε reverse, στα γρήγορα. Λοιπόν, εγχειρίδιο χρήσης. USB, αντάπτορα. Εγχειρίδιο χρήσης. Antivirus Plus. Αντάπτορες. Ανταπτόρια. Προβλητικό. Προέκταση μικρή για το HDMI. Χώστα όλα έτσι μέσα. Χώστα μέσα καλά. Έτσι, ναι. Έτσι ήταν πακεταρισμένο Σάκη. Έτσι ακριβώς. Έτσι μας το έφερα, ναι αγόρι μου, ναι. Έτσι, ναι. Πάμε να το δούμε live. Έχουμε συνδέσει το Intel Computer Stick, στο πούμε- οποίο όμως δεν έχουμε αναφέρει καθόλου τα τεχνικά χαρακτηριστικά στα οποία θα μας διαφωτίσει ο Σάκης. Σάκη, ο Χάρη, τα χαρακτηριστικά. Το Intel Compute Stick, αυτό ακριβώς που δείχνει ο Χάρης εδώ, ο φίλτατος, έχει μέσα ένα τετραπύρινο, τετράπιτο επεξεργαστή Intel, μια σκηνή της Intel, τον Z3735F. Είναι low power τέρμα, 4 W μόνο καταναλώνει. Είπαμε έχει 4 πυρήνες και 4 threads, δεν είναι multi-threaded όπως άλλες CPU, i7 κτλ. Τεχνολογία κατασκευής είναι στα 22 νανόμετρα. Με ρωτάς ή είσαι σίγουρος γι' αυτό? Είμαι πολύ σίγουρος, ξέρεις τι είσαι. Τι είναι? είναι. Μπάρμπας. Base συγχρονισμός, Ναι. 1,33 GHz. Wow. Και όλα αυτά παιδιά χωράνε στην παλάμη του χεριού σας. Έτσι. Πού έχουμε φτάσει? Και έχει και burst ή turbo αλλιώς, στα μου λες? 1,83 GHz. Τι μου λες? Ναι. Φυσικά Intel HD Graphics ενσωματωμένα. Είναι για πολύ ελαφρύ gaming, τύπου Age of Empires ας πούμε. Το παλιό. Angry Birds θα παίζει? θα παίζει Angry Birds. Τέλειωσε η υπόθεση. Υπάρχει στα Windows. Βεβαίως. Εντάξει, θα παίζει. Νομίζω. 2 GB RAM, Wow. DDR3 στα 1333 MHz
Να τονίσουμε λίγο, να πούμε και τις. Διαστάσεις. Όχι τις διαστάσεις, τις υποδοχές που έχει. Ναι, τις έχω και αυτές γραμμένες. Λοιπόν, έχει ένα USB port, ένα USB 2 port, Όπου συνδέεις τα περιφερειακά σου. τα οποία όμως συνήθως είναι keyboard και mouse, οπότε θα χρειαστείτε και ένα USB hub, Ένα χαμπάκι το οποίο το έχουμε και στη γωνία, δεν ξέρω αν όπως φαίνεται. αυτό εδώ. Πολλά. Βέβαια, αυτό είναι μεγάλο, εσείς μπορείτε να πάρετε ένα με 2-3 θέσεις. Ή, Ένα για mouse, ένα για keyboard και ένα για να βάζετε έναν εξωτερικό δίσκο. ό,τι επειδή όμως θέλετε. εσύ είσαι old school, Ναι. μπορεί να πάρεις Ένα Bluetooth keyboard, Bluetooth keyboard. γιατί Δεν υποστηρίζει είσαι, και, δεν είσαι old school, εντάξει. γιατί υποστηρίζει και, Εντάξει, παραδέχομαι. και Bluetooth 4. Εντάξει, ωραίος. Έλα λίγο. Έλα λίγο. Κάνε λίγο έτσι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις ασύρματο πληκτρολογιάκι, μπορεί και με touch να έχει πάνω. στο Βεβαίως. λεπτό, το δαχτυλώνεις λίγο. Αλλά σε κάθε περίπτωση, αν θέλετε να κουμπώσετε κάτι παραπάνω, Ναι, ναι. θα χρειαστείτε ένα USB hub. Εντάξει, ωραία, πώς κάνεις έτσι. Να αναφέρουμε επίσης ότι έχει υποδοχή για micro SD. Να το, εδώ το λέει. Δεν το βγάζω στο μυαλό μου. Είναι focus το μπουγατσομάχαιρο. Να αναφέρουμε επίσης ότι το λειτουργικό που φοράει το Intel Compute Stick είναι τα Windows 10. Τεν. Και πού το βρήκαμε αυτό, Ρεσάκη? Ποιος μας το έδωσε? Το websupplies.gr. Είναι χορηγός του διαγωνισμού στο TechSmart. Ναι. Κάποιος υπερτυχερός Θα τον κερδίσει θα τον κάνουμε μάγκα. πρωτοχρονιά που θα γίνει κλήρωση. Εγώ το θέλω. Θέλε. Σοβαρέψου. Λίγο σοβαρότητα. Δεν μπορώ. Λίγο σοβαρότητα. δεν μπορώ. Σοβαρέψου λίγο. Και όχι μόνο χωράει στην παλάμη, χωράει και όλο το χέρι. Πώς λέτε. Ωραία. Έχει εσωτερική μνήμη 32 GB eMMC flash. Δεν είναι σκληρός. Flash είναι. Δεν είναι μηχανικός Κατάλαβα. δίσκος. Εντάξει. Άλλο ήθελα να πω. Α. Ότι έχει και υποδοχή micro SD. SDXC version 3. Wow. Και τώρα, όπως βλέπετε εδώ στην οθόνη, έχουμε κουμπώσει το στικάκι Το στικάκι κουμπώσιμο, όχι τίποτα άλλο. και εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις έτσι ώστε να μπει μέσα στο λειτουργικό. Να βάλω Deutsch. Νιέτ, θα βάλεις το ρούσκι. Ποιο είναι το ρούσκι εδώ? Δεν έχει ρούσκι. Θα βάλεις Ιταλιάνο. Να μην ξέρουμε να το κάνουμε format μετά. Θα επιλέξουμε English. What's your home country? Μπανανία, μπανανία. What's your preferred app language? Δεν κάνεις σαν νου. Ξέρω εγώ από Windows. Μην είσαι νουμπάς. What will... Εσείς οι Linuxάδες υποτίθεται πρέπει να είστε ψαγμένα άτομα. What keyboard layout would you like to use? Whatever. Next. What time zone are you in? Όχι Κάναντα, συν 2 θα βάλεις. Τι είναι το Athens, Bucharest. Κατεβαίνεις, σκρολάρεις, έτσι. Α, next, θα το κάτσω. Ναι, Πατάμε. πατάμε next. Και πάμε στην επόμενη οθόνη, η οποία είναι... Δώσ' του λίγο χρόνο. Είναι το license agreement. Είναι όλα αυτά τα ψηλαλόγια που κάπου εδώ πέρα σου έχουν πάρει και το χωράφι που έχεις στο χωριό. Στην παράγραφο Β εδώ, Ναι, λέει ότι και το σηκώτη ναι. Τους ανήκει. τους ανήκει. Έτσι. Πάμε να μπούμε στο Wi-Fi. Ποιος είναι το computer? Ο Computerman είναι ένας σαν το Superman, αλλά είναι ο Computerman. Έχει υπερδυνάμεις. Κάνει έτσι και πετάει computers. Ο Computerman τρέχει Windows 10, ρε. Προσπαθεί να νικήσει τους κακούς που τρέχουν Linux. Next. Connecting. Verifying and connecting, κυρίες και κύριοι. Hello! Κάνε μας και ένα translation στα αράβικα. Και εδώ τώρα πες μας λίγο στα αράβικα πάλι. Updates. Πού πάει η κάμερα? Τώρα, όσο αυτό κάνει getting critical updates, εμείς μπορούμε να ξυπνήσουμε. λέμε διάφορες ιστορίες για γρίους. Ή μπορούμε να κάνουμε αυτό που μου αρέσει πάντα να κάνω όταν περιμένω κάτι, αλλά δεν βλέπω το mouse εδώ πουθενά. Μου αρέσει να το γυρνάω έτσι, το mouse. Το γυρνάω. Κύκλους. Και αν δείτε, στο γραφείο μου έχει λακκούβα εδώ. Το περίμενε. Ξύπνα. Τι είναι αυτό το παιδί. Δεν θέλω να πάω σχολείο. Θα σας δείξω ένα κόλπο τώρα που ξυπνάς κάποιον. Όχι, μαμά, δεν θέλω να πάω σχολείο. Εδώ είμαστε και πάλι. Έχουμε κάνει όλα τα απαραίτητα updates, τα critical updates. Πρέπει να ρυθμίσουμε ένα username και να βάλουμε ένα password. Πάμε να κάνουμε boot τέλος πάντων. Είμαστε εδώ Από στην... το Intel Compute Stick που μας παραχώρησε το websupplies.gr. Ζητάει username. Λοιπόν, username θα βάλεις Vladimir Putin, Vladimir κάτω παύλα, Putin. ναι, και password θα βάλεις Mother Russia. Password hint. vodka. Κάποιος χαϊδεύει εδώ πέρα το σάκι. Δεν θα πάρει πολύ, λέει εδώ πέρα το μήνυμα στα αγγλικά. Να είμαστε λοιπόν εδώ, Windows 10. Είναι κανονικό desktop.
Το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να τρέχουμε και εφαρμογές όπως Photoshop, Premiere, After Effects, Ναι. 3D Studio Max. Το μόνο σίγουρο. Άμα θες να το λιώσεις το computer stick. Λοιπόν, αυτοί είναι, τώρα θα τους κατονομάσω γιατί καταζητούνται. Αυτός είναι ο Σάκης ο Λάζου. Έτσι. Αυτός είναι ο Βασίλης ο Νότης ή αλλιώς Σούστας ή αλλιώς Ελαττήριος, τον οποίο τον ακούμε από μακριά όταν πλησιάζει και ακούγεται πώς ακούγεται. Έτσι, όταν βγαίνει τα σκαλιά και αυτά. Αυτή είναι η Μαρία η Ελβετία η Δέλιου, όλο αυτό το μακρινάρι. Και ο κύριος εδώ είναι ο Γεώργιος ο Γκουντώνης ή αλλιώς Smart Guy, ο πιο έξυπνος άνθρωπος στον κόσμο. Όλα 5. Δώσε. Δεν ακούστηκε. Δώσε. Λοιπόν, για να πάρετε μέρος για να κερδίσετε το Intel Compute Stick. Το οποίο ήδη έχει 5.400, όχι 5.540 συμμετοχές κυρίες και κύριοι. Και 21 μέρες ακόμα γιατί είναι πρωτοχρονιάτικο. Ναι. Πάμε να δούμε τώρα πώς παίρνουμε μέρος στον διαγωνισμό. Κάνουμε login με το Facebook. Το ίντερνετ μας έρχεται από τον Άρη, τον πλανήτη. Έρχεται από τον Άρη, Τον πλανήτη. τον πλανήτη. Γι' αυτό αργεί, παιδιά. Γιατί εμείς είμαστε ψαγμένοι και δεν έχουμε ίντερνετ από όπου και όπου. Κάνουμε login εδώ και τώρα κοιτάξτε πόσο απλό είναι. Για κάθε βήμα που ολοκληρώνετε, παίρνετε και τις ανάλογες συμμετοχές. Κάνουμε like στο Tech Smart. Και παίρνουμε ένα entry. Πάμε στο επόμενο. Κάνουμε like στη σελίδα του χορηγού μας, Web Supplies. Like, το ονοματάκι μας εδώ. το οποίο μας δίνει 5 συμμετοχές. Μετά κάνουμε ένα share διαγωνισμό. Τσακ, ανοίγει αυτό. Τσακ και τσακ. Και κλούτς, και κλούτς, απλούτς, απλά. Και το ίντερνετ ξέρετε πολύ. Λοιπόν, subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Εκεί που λέει εδώ. Ναι. Εκεί που λέει εδώ. Follow στο Twitter. Follow το TechSmart. Συμμετοχούλα. Tweet about the giveaway. Συμμετοχούλα. Όνομα πάντα. Tweet. Πάμε να δούμε και τη σελίδα του χορηγού μας. Πηγαίνετε στη σελίδα. Θα βρείτε και άλλα ενδιαφέροντα προϊόντα. Πω, τι σελιδάρα είναι αυτή! Κάτσε να κάνουμε λίγο zoom out. Κάνω λίγο, μπράβο. Ναι, έτσι Σάκη. Σωστός ο Σάκης. Τσακ, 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 τσακ. Τώρα δεν φαίνεται τίποτα. Αυτό το θέλω. Web supplies. Τι είναι? Για μένα. Ποντική. Ναι, Ωραίος. το ερωτεύτηκα. HyperX Cloud 2 Pro. Τι είναι και φθηνό, μόνο 140 ευρώ. Τι είναι μαύρο χέρι είναι αυτό. Του Πακιστανού που έχουμε εδώ για καμεραμάν. Πάμε να δούμε το App Store, ρε φίλε. Έχει τέτοια κόλπα εδώ στα Windows. Βάλε το Sonic. Sonic, ρε φίλε. Μέχρι να κατέβει. Πάμε να δούμε τον καιρό. 100 MB αυτό. Σε ποια πόλη Ρε, κάποτε είμαστε? το έπαιζα στο Sega. Τα γραφεία μας ξέρετε που είναι, είναι στο Ντουμπάι, έτσι. Πάμε να δούμε τι καιρό έχει στο Ντουμπάι. 19 βαθμούς Κελσίου. Πάμε να δούμε και news. News. Να το. Είδες, enter ήθελε. Για κάνε το πάλι αυτό το κόλπα. Τι έκανε? Αναδύθηκε από τα Johnny Depp της θάλασσας και ρίξε πυράβλους Tom Cruise. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορες ειδήσεις. Πολύ ωραίο το app εδώ. Έχει πολιτική, κόσμος, τεχνολογία και επιστήμη. Πάμε να παίξουμε λίγο Sonic. Sega! Πάμε και δύο μαζί. Sega! Πάμε όλοι εδώ μέσα. Sega! Για να παίξουμε και λίγο Sonic, να θυμηθούμε τα νιάτα μας. Καμία σχέση με τα νιάτα μας. Ναι ρε φίλε, θυμάσαι στο Game Gear. Και ούτε 100 MB ήταν τότε ένα παιχνιδάκι από τόσο απλό. Να και ένα καβούρι. Καβούρι από την τσέπη μου θα είναι. Ξέρεις ποιος δεν έχει καβούρια στις τσέπες? Ποιος? websupplies.gr Μας έστειλε το στικάκι εδώ να το δούμε και να το κάνουμε review και να παίξουμε Sonic, διότι είναι πολύ productive να παίζει Sonic, σε γεμίζει ενέργεια και έμπνευση για το αύριο. Κάτι καβούρια έχει εδώ, καβουράς, καβουρόζουμο. Τι είναι αυτός, ο κακός, ο μουστάκιας? Σαν εσένα είναι αυτός! Σαν εμένα. Πώς το... Με κυνηγάει, τι κάνω τώρα? Πετάει και κουράδια, δεν το πιστεύω. Μόλις έχασες. Βρες δεύτερη δουλειά. Αυτό ήταν το Sonic. Πάμε να δούμε και να κλείνουμε σιγά σιγά για το Intel Compute Stick. Καλό για δουλειές γραφείου. Πάρα πολύ καλό. Μπορείτε να έχετε το Office. Το Office. Μπορείτε να κάνετε, εγώ θεωρώ ότι μπορείτε να κάνετε και μια ελαφράς μορφής επεξεργασία εικόνας εδώ με κάποιο έκδοση του Photoshop. Αν όχι τελευταία, διότι τις εκδόσεις πίσω πιστεύω τις σηκώνει. Δεν το δοκιμάσαμε, το λέμε με επιφύλαξη. Ίσως το GIMP, το open Και να source. βάζετε προφύλαξη οθόνης. Ίσως και το GIMP, το open source Ναι. alternative του Photoshop. Αυτό ήταν το Intel Compute Stick. Ήμουν ο Χάρης, ήταν ο Σάκης. Ευχαριστούμε πολύ το Web Supplies που μας έδωσε την ευκαιρία να παίξουμε με ένα Intel Compute Stick. Επίσης τον ευχαριστούμε, Γιατί το δίνει και στο διαγωνισμό. δίνει στο διαγωνισμό χορηγία. Να μπείτε να κάνετε συμμετοχή. Μέτρησε. Μετράει. Εγκρίνουμε. Εγκρίνουμε και επαυξάνουμε.
ήμουν ο Σάκης, ήταν ο Χάρης, ήταν ο Σάκης, ήμουν ο Χάρης. Ήτανε το Hard Gear, ήμασταν στο Tech Smart. Κάντε like, σελίδα, Subscribe, follow, subscribe, tweet. tweet. Καλά. Χωρίς εφέ. Σε αυτό να. Χωρίς εφέ. Ο Σάκης, ξέρετε, είναι γεννήτρια ήχων. Κάνε το βάτραχα. Κάνε το λιοντάρι. Κάνε την γελάδα. Κάνε το... Την τρελή γελάδα έκανε. Το πουλάκι 50 κιλών πάνω σε ένα δέντρο, πώς κάνει. Αυτά λοιπόν. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο του Hard Gear, στο Tech Smart πάντα. Τα κλαίμε, όπως λέει και ο φίλος μας ο Σάκης. Τα κλαίμε. Intel Compute Stick, κυρίες και κύριοι. Άντε, γεια. Φεύγω, παρετούμε, αντιέ.